Αύγουστος στην Αθήνα σημαίνει νόστος μεζέ και θα το βρείτε στη Νέα Σμύρνη πάνω στην Αγίας Φωτεινής. Και φυσικά το The Fooder ήταν εκεί πρώτο για εσάς. Πρόκειται για ένα νέο μεζεδοπωλείο που ξεχωρίζει όχι μόνο για τη διακόσμησή του μέσα και έξω, αλλά κυρίως για τις μαμαδίστικες γεύσεις, τα πιάτα της κυραλένας και το προσωπικό που πραγματικά σε κάνει να νιώθεις σαν το σπίτι σου. Αρχή με τσιπουράκι, ψημένο ψωμάκι με σάλτσα ντομάτας και η παρέλαση των πιάτων ξεκίνησε. Καλοκαιρινά γεμιστά σε μορφή κροκέτας με σάλτσα φέτας, λουκάνικο κεφτέ, χωριάτικη, παναρισμένη φέτα με μέλι, φρεσκοτιγανισμένες πατάτες, κοτοσούβλι κοτόπουλο με πίτες και γιαούρτι και φυσικά γιαουρτλού κεμπάπ. Πρώτο πιάτο που τιμήσαμε, δεν θέλει και ερώτημα, φυσικά οι κροκέτες γεμιστά. Πραγματικά ένα πιάτο αποκάλυψη που σε κάνει να λες μα τι έφαγα τώρα. Άνετο δεκάρι με κλειστά μάτια. Η παναρισμένη φέτα ήταν τραγανή και γεμάτη, η χωριάτικη δροσερή, το κεμπάπ φουλ μαμαδίστικο και πεντανόστιμο και το κοτοσούβλι τέλεια ψημένο και απλά ακραίο σε γεύση. Εμείς, όπως βλέπετε, κάτσαμε μέσα εξαιτίας του καύσωνα και νιώσαμε ακριβώς αυτό το vibe που θέλουν να σου περάσουν. Φιλοξενία, νοσταλγία και full γεύση. Επόμενο πιάτο, το λουκάνικο κεφτέ. Μία δαγκονιά και ήμουν πίσω στο χωριό, καλοκαίρι μεσημέρι, στο τραπέζι της γιαγιάς και αυτό τα λέει όλα. Και επειδή δεν γινόταν να φύγουμε χωρίς κάτω την κυραλένα, επιλέξαμε γαριδομακαρονάδα έτσι για την αλλαγή και δεν το μετανιώσαμε καθόλου. Φινάλε, κάναμε με ένα τεράστιο κομμάτι πορτοκαλόπιτα με παγωτό για να σβήσουμε όπως πρέπει. Από εμάς, το νόστος μεζέ παίρνει 10 με τόνο και σίγουρο είναι πως θα το τιμήσουμε ξανά. Αν εσείς πάλι μείνετε στην Αθήνα, βάλτε το στο πρόγραμμα, επισκεφτείτε το και θα με θυμηθείτε.